Για τον επικείμενο διορισμό της ως πρέσβη στην Αθήνα, αλλά και κολακευτικά σχόλια για τους Έλληνες εκφράστηκε η Kimberly Guilfoyle στη διαδικτυακή εκπομπή της στην πλατφόρμα Rumble, The Kimberly Guilfoyle Show, όπου φιλοξένησε τον ομογενή επιχειρηματία Τζον Κατσιματίδη, αλλά και τον λομπίστα Roger Stone. Πρόκειται για την πρώτη δημόσια τοποθέτησή της μετά το άκουσμα της είδησης για την ανάληψη της θέσης της στην πρεσβεία των ΗΠΑ στην Ελλάδα. And I'm thrilled to have the opportunity to carry that message abroad as the next United States ambassador to Greece. I am eager to earn the support of the United States Senate and to work with our key Greek allies to strengthen the bilateral partnership and deliver energy, security, peace, and prosperity. Με αυτόν τον τρόπο, η Kimberly Guilfoyle μιλά για πρώτη φορά για το γεγονός ότι αναμένεται να αναλάβει πρέσβης των ΗΠΑ στην Ελλάδα. Η αναφορά έγινε μέσα από την εκπομπή της στην πλατφόρμα Rumble, The Kimberly Guilfoyle Show, λίγο πριν καλωσορίσει τον πολύ γνωστό Έλληνο-Αμερικανό επιχειρηματία Τζον Κατσιματίδη, ενώ συνέχισε μιλώντας με πολύ ωραία λόγια για την Ελλάδα. I'm just so inspired and impressed by the resiliency of the Greek people, their economic trajectory, and their unbelievable history that is so rich, the birthplace of democracy. Οι δυο τους είχαν μια συζήτηση για πολλά και ενδιαφέροντα θέματα, όμως αναφέρθηκαν και στο καλό περιβάλλον και φαγητό της χώρας μας. I think the Greeks live longer, like 10 years longer than everybody else. And you breathe in that fresh air, and you're going to live 10 years longer. I love that, and the food is absolutely fabulous. So, fun fact, every year, on my birthday, I always want to have Greek food. I love like lamb, and I love the Greek honey and the yogurt and everything all combined. Η συζήτηση για την Ελλάδα όμως επανήλθε και με τον δεύτερο της καλεσμένο, τον λομπίστα Roger Stone, ο οποίος την συνεχάρει λέγοντας πως η Guilfoyle είναι η καλύτερη επιλογή για την πρεσβεία της Ελλάδας. Η Guilfoyle από την πλευρά της ανέφερε ότι η επιλογή του προσώπου της από τον Ντόναλντ Τραμπ σημαίνει ότι ο νέος Αμερικανός πρόεδρος αγαπά πολύ την Ελλάδα. I love it. I mean, honestly, it does show how much he loves the people of Greece and how seriously he takes it, because he knows the job that I'm going to do, and I'm going to deliver for him and deliver for the American people and the people of Greece for sure. Όπως ανέφερε, έχει ήδη έρθει σε επαφή με τον νυν πρέσβη των ΗΠΑ στη χώρα μας και αναμένει το χαρτοφυλάκιο των σημαντικών θεμάτων που αφορούν στην Ελλάδα, έτσι ώστε να το μελετήσει ενδελεχώς.